Γεια και χαρά σας φίλοι μου, είμαι ο Sport Billy Tech, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι στο σπίτι του φίλου μου του Ανδρέα. Γεια σου Ανδρέα. Όπως βλέπετε, ο Άι Βασίλης για το φίλο μου τον Ανδρέα ήρθε νωρίτερα. Εδώ βλέπουμε την καφετιέρα την οποία αντικαθιστούμε. Είναι μια Krups. Ανδρέα, τι μια μηχανή. Μηχανή η οποία με έβγαλε για πόσα χρόνια? τουλάχιστον 6 χρόνια. 6 χρόνια. Σειρά XP, δεν θυμάμαι τώρα το μοντέλο. Αλλά όπως και να έχει, δουλεύει ακόμα. Έτσι, θα την έχεις σε εφεδρική. Έχει σπάσει αυτό εδώ. Απλά λόγω του ότι έσπασε, μπήκα στη διαδικασία να πάρω μια καινούργια. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Και η αναβάθμιση που κάναμε βέβαια δεν έχει καμία σχέση με αυτή. Πάμε να δούμε τι έχουμε τώρα. Βλέπετε ότι έχουμε πάρει εδώ πέρα ένα έργο τέχνης Tillelit PL41E και έναν πάρα πολύ καλό μήλο, το Graef CM800 και ολοκληρώνουμε το setup με ένα tamper της Mota. Πάμε λίγο να τα κάνουμε σιγά σιγά ένα unboxing, να τα στήσουμε στον πάγκο και να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε καφεδάκι. Λοιπόν, πρώτο πράγμα που ανοίγουμε είναι ο μήλος της Graef. Είδα τον. Είναι ο CM800. Εδώ βλέπουμε δύο στηρίγματα που μπαίνουν στο μήλο με δύο διαφορετικές διαμέτρους, δύο διαφορετικές υποδοχές για διαφορετικά πορταφίλτρες και έχουμε και ένα βρουτσάκι καθαρισμού. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, εδώ έχουμε το δοχείο του μήλου του καφέ. Έχει ένα διαφημιστικό φυλάδιο μέσα, πολύ ωραία. Το βάζουμε και στην άκρη. Και το μήλο μας. Έτος. Πολύ ωραίος. On-off και auto, θα τα εξηγήσουμε μετά. Το κουμπί ενεργοποίησης. Πολύ ωραία. Και ακόμα έχουμε ένα δοχείο για απευθείας άλεση του καφέ μέσα στο δοχείο. Βλέπετε έχει και το κατάλληλο σχήμα έτσι ώστε να μπορεί και να θηλυκώνει πάνω στη βάση, να στέκεται δηλαδή πάνω στη βάση και χωράει μέχρι και 12 καφέδες, αν κάποιος θέλει δηλαδή να αλέσει τον καφέ του σε δοχείο, να τον φυλάξει και δεν θέλει να το κάνει κατευθείαν στο πορταφίλτερ. Και τέλος, έχουμε εδώ φυσικά τα manuals. Ναι, καλά, εντάξει, οκ, δεν το διαβάζει ποτέ κανένας. Αυτά. Επόμενο στη λίστα μας, αφήνουμε το καλό για το τέλος, το tamper της Mota. Το βλέπουμε απ' έξω. Είναι ένα tamper 57 mm, γιατί η συγκεκριμένη μηχανή δέχεται πόρτα-φίλτερ 57 mm. Πολύ όμορφο. Βλέπουμε εδώ έχει χαραγμένο και το σήμα της Mota. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, αλλά είναι εδώ. Όμορφο ξύλο, λαβή του. Μπορείς φυσικά εδώ να προσαρμόσεις και κάποια άλλη λαβή που προσφέρει η Mota. Επίπεδη επιφάνεια και στο τέλος του tamper βλέπουμε ότι είναι πολύ κοφτό το τελείωμά του έτσι ώστε να μπορεί να προσφέρει το καλύτερο δυνατό πάτημα του καφέ. Στην άκρη και αυτό. Και τώρα ήρθε η ώρα για να ανοίξουμε το κόσμημα. Tillelit.
Να τη μηχανή μας. Να τη μηχανή μας. Κόσμημα. Απίθανη. Πάμε να τη στήσουμε και τα συζητάμε τα περισσότερα από εκεί. Εδώ είμαστε. Τα έχουμε βάλει πάνω στον πάγκο μας. Βλέπετε εδώ. Ο μήλος μας. Η συλλογή με τους καφέδες μας. Μότα. Και για πάμε να δούμε μέσα λοιπόν τι έχει η Lelit. Το καλώδιο ρεύματος. Και εδώ μέσα. Τρία φίλτρα. Μονό. Unpressurized. Διπλό. Unpressurized και άλλο ένα μονό. Έχουμε δύο μονά για κάποιο λόγο. Το ένα πρέπει να είναι μάλλον για μερίδες ASE. Είναι έτοιμες μερίδες, δηλαδή καφέ. Και αυτό είναι το μονό και το διπλό. Πολύ ωραία. Ένα τάμπρε πλαστικό. Το πετάμε όπως είναι. Ένα δοσομετρητή, τον οποίο δεν το χρειαζόμαστε δεδομένου ότι έχουμε το μήλο. Και το 57 μας, το portafilter, με διπλά spouts, πολύ ποιοτικό, ωραίο, βαρύ και ωραίο πλαστικό. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να τα συνδέσουμε λίγο, να ξεκινήσουμε λίγο να ζεστάνουμε την καφετιέρα και να φτιάξουμε το πρώτο καφεδάκι. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έχουμε στήσει την καφετιέρα μας. Να την ανοίξουμε να ζεσταίνεται. Το πάνω το κουμπί είναι για να ζεσταίνεται. Να βάλουμε και το portafilter πάνω. Να αποκτήσει και αυτό τη θερμοκρασία του. Λοιπόν, το πρώτο κουμπάκι εδώ είναι το power button. Το δεύτερο κουμπάκι είναι αυτό που ενεργοποιούμε τη διαδικασία του ατμού. Και το τρίτο κουμπί είναι το brew button που φτιάχνουμε τον καφέ μας. Από εδώ δεξιά βλέπουμε το ρυθμιστή για τον ατμό και έχουμε εδώ ένα πολύ ωραίο μανόμετρο, το οποίο έρχεται και μετράει τα bar, την πίεση δηλαδή, που φτάνει στο portafilter. Αν δούμε καλύτερα, αν μπορέσω να το δείξω λίγο πιο κοντά, έχει την περιοχή μεταξύ 8 και 11 bar, την έχει σημειωμένη με πράσινο, θέλοντας να μας υποδείξει ότι αν βρισκόμαστε σε αυτήν εδώ την περιοχή, τότε έχουμε τη βέλτιστη εκχύληση του καφέ. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Εδώ βλέπουμε έχουμε και τον μήλο μας. Θα του προσαρμόσουμε πάνω, είπαμε, τη βάση που έρχεται και κουμπώνει για να μπορεί να μπει το portafilter. Το tamper μας. Λοιπόν, για να δούμε. Λίγα λόγια για τη μηχανή. Είναι μια μηχανή 15 bar. Έχει χωρητικότητα δοχείου νερού 2,7 λίτρα. Πολύ καλή χωρητικότητα. Έχει χάλκινο boiler, το οποίο έχει χωρητικότητα 250 ml. Πράγμα που σημαίνει ότι θα έχουμε μια πολύ καλή θερμοκρασιακή σταθερότητα, παρόλο που δεν έχουμε PID. Και φυσικά έχει και τρίωδη βαλβίδα. Ό,τι καλύτερο για να μπορούμε να έχουμε ένα στεγνό pack μετά την εκχύλησή μας. Εδώ βλέπουμε είναι ο δίσκος απορροής. Έχει ένα πολύ ωραίο από ανοξίδωτο ατσάλι, έτσι μια σχάρα με κυκλικά σχήματα. Μεγάλη χωρητικότητα του δοχείου. Εδώ απορρέει και από την τρίωδη βαλβίδα. Εδώ είναι το τσουτσούνι που φτιάχνουμε τον ατμό. Το ακροφύσιο, ναι, Αντρέα, το ακροφύσιο. Λοιπόν, 57 είπαμε portafilter. Εδώ μας έχει ανάψει την ένδειξη ότι είναι έτοιμο να φτιάξει καφέ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πρέπει
να περιμένουμε αρκετά να ζεσταθεί η μηχανή, να ζεσταθούν τα μέταλλά της. Θα γεμίσουμε το δοχείο με νερό. Το δοχείο να πούμε ότι είναι αφαιρούμενο. Εδώ βλέπουμε τα δύο σωληνάκια, το οποίο το ένα είναι αυτό το οποίο αντλεί το νερό μέσα στο boiler και το άλλο είναι η επιστροφή του νερού από την OPV. Μπορούμε να το βγάλουμε αν θέλουμε. Έτσι, δεν θα το βγάλω εγώ τώρα. Και επίσης αυτό το οποίο θα δείξω πριν το γεμίσω είναι το γεγονός ότι μπορούμε από το πλάι να δούμε τη στάθμη του νερού. Εδώ έχει, το βλέπουμε, μπορούμε να βλέπουμε και να ελέγχουμε τη στάθμη του νερού. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε να γεμίσουμε το boiler μας, το δοχείο μας. Ήταν λίγο δύσκολο εδώ. Ανδρέα, μήπως είναι καλύτερα να το βγάλουμε, λες? Ναι. Ωραία. Να το και το δοχείο μας. Αρκετά μεγάλο, 2,7 λίτρα. Για να το γεμίσουμε. Εδώ βλέπουμε υπάρχει μια μικρή δυσκολία εάν την τοποθετήσουμε ακριβώς κάτω από τα ντουλάπια, αλλά εντάξει, τη βρίσκουμε την άκρη. Έτοιμο λοιπόν. Ενώ περιμένουμε να ζεσταθεί, πάμε να ανοίξουμε λίγο το καφεδάκι μας. Βλέπουμε εδώ, ο φίλος μας ο Ανδρέας αγαπάει πάρα πολύ την ύλη. Δεν είναι διαφήμιση, δεν μας έχουν προσφέρει κάτι δωρεάν, αλλά παρόλα αυτά αναγνωρίζουμε ότι είναι ένας πολύ καλός καφές. Λοιπόν, ανοίγουμε λοιπόν ένα ύλη. Και ένας πιθανός χορηγός, Βασίλη. Πιθανός χορηγός, γιατί όχι, βεβαίως. Αν μας ακούς ύλη, πολύ άνετα θα θέλαμε να μας χορηγήσεις. Λοιπόν, Single Origin από τη Βραζιλία. Πάμε να τον ανοίξουμε. Oh no. Τι να κάνουμε, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, είναι live. Συμβαίνουν στα live αυτά. Λοιπόν, ωραία, τα καταφέραμε, το ανοίξαμε. Ένας medium προς dark ψήσιμο βλέπουμε εδώ λίγο, τον καφέ μας. Ναι. Λοιπόν, θα ρίξουμε λίγους κόκκους μέσα στο μήλο. Για να φτιάξουμε το καφεδάκι μας τώρα. Και τον υπόλοιπο θα τον φυλάξουμε. Ο φίλος μας ο Ανδρέας εδώ έχει ένα δοχείο αεροστεγές, το οποίο θα τοποθετήσουμε τον καφέ. Το δοχείο μπαίνει πίσω πάλι συλλογή για την ομορφιά μας. Και κλείνουμε και με τη βοήθεια εδώ αυτής της τρόμπας. Αυτό που κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε τον καφέ από μέσα. Λοιπόν, έτοιμο, να το, δείτε το. Έχει μπει ο καφές. Με την αντλία κενό αέρος έχουμε αφαιρέσει τον αέρα από μέσα. Δείτε, ανοίγω εδώ τα αυτάκια και μπορώ να το κρατήσω έτσι και δεν φεύγει ο καφές. Εδώ αν κουνήσουμε λίγο τη βαλβίδα, πήρα αέρα. Μόλις ανοίξει τα αυτάκια, αυτό αμέσως, βλέπετε, σηκώνεται. Οπότε έτσι είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να διατηρήσουμε τον καφέ μας για πολύ περισσότερο από ότι αν θα τον διατηρούσαμε σε ένα από τα μεταλλικά δοχεία. Λοιπόν, ενώ ακόμα περιμένουμε να ζεσταθεί λίγο το boiler, να δείξουμε λίγο και τον Graef. Ένας πολύ καλός μήλος. Μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε on demand μάλεση του καφέ. Βλέπουμε ότι εδώ έχει ένα διακόπτη, ο οποίος έχει on, off και auto. Να
να τον δείξουμε λίγο καλύτερα. Έχει λοιπόν on, off και auto. Αν το βάλεις στο on, τότε ο μήλος δουλεύει ασταμάτητα. Αν το έχεις στο auto, τότε ο μήλος δουλεύει στο on demand, δηλαδή τοποθετώντας το portafilter ή το δοχείο του καφέ, μόλις τοποθετήσεις το δοχείο του καφέ, εδώ, το πατήσεις το κουμπί, τότε έρχεται και αλέθη. Πατώντας το κουμπί δηλαδή, αλέθη. Εδώ παρόλο που έχουμε ρίξει τον καφέ μας μέσα, ακόμα βλέπετε δεν αλέθη, γιατί έχει ένα πολύ ωραίο σύστημα που έχουν οι περισσότεροι καλοί μήλοι. Έχουν μια θύρα, την οποία μόλις την ανοίξεις, τότε έρχεται ο καφές και πέφτει μέσα στα μαχαίρια. Λοιπόν, στο σημείο αυτό να τονίσουμε ότι ο μήλος μας έχει 40 διαφορετικά επίπεδα άλεσης, τα οποία αλλάζουν γυρνώντας αυτήν εδώ τη ροδέλα. Δεξιόστροφα γίνεται ο καφές πιο λεπτός, η κοπή δηλαδή είναι πιο λεπτή, ενώ αριστερόστροφα γίνεται πιο χονδροκομμένος και έχει κόνικα μαχαίρια. Άρα γενικά έχουμε τη σιγουριά ότι θα πιούμε ένα πάρα πολύ καλό καφεδάκι. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε καφεδάκι. Άλεση on demand, κατευθείαν στο portafilter μας. Βλέπουμε. Ωραίος, αφράτος. Θα χρειαστούμε λίγο ακόμα. Εδώ. Έλα, να εστιάσει καλά. Αυτό είναι. Πολύ ωραία. Για να δούμε. Βλέπουμε. Πάει λίγο γρήγορα. Θα πρέπει λίγο να φτιάξουμε την άλεση. Τώρα, φίλε Ανδρέα... Ήταν η πρώτη φορά μας. Ναι, εσύ θα κάνεις τις δοκιμές σου εδώ. Λοιπόν, αλλάξαμε τη ρύθμιση του μήλου. Ξανακόψαμε μια καφέ και πάμε να δούμε ξανά λίγο ένα καινούριο καφεδάκι. Πολύ καλύτερη αυτή τη φορά. Βλέπουμε η ροή είναι πολύ καλή. Και εδώ βλέπουμε έχουμε μια πολύ καλή πίεση στο γκρούπιερ. Αυτή τη φορά ο καφές μας είναι πολύ καλύτερος, με πολύ καλύτερη εκχύληση. Ωραία. Βλέπουμε. Και κρέμα ωραία. Ανυπομονώ να το πιω αυτό το καφέ. Ωραία. Για να δούμε εδώ. Βλέπουμε στεγνό πακ. Να το. Τριώδη βαλβίδα. Πολύ καλή δουλειά. Απίθανο. Ωραία.
Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Νομίζω είναι η μηχανή ένα κόσμημα για κάθε κουζίνα. Η αλλαγή που έχεις κάνει είναι πολύ μεγάλη, πολύ καλή. Θα φτιάξει πολύ ωραία καφεδάκια. Τώρα υπομονή μέχρι να βρούμε τα σωστά κοψίματα, τους σωστούς καφέδες και καλή απόλαυση. Να σε καλά, Βασίλη. Αυτά λοιπόν από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Είμαι ο Sport Billy Tech. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε μου like και subscribe. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, χαιρετώ.